Μου αρέσει πάρα πολύ να συναναστρέφομαι με κόσμο, γιατί σαν άνθρωπος είμαι πολύ κοινωνική και προσπαθώ να είμαι και ευχάριστη σαν άτομο. Ονομάζομαι Αντζέλικα Παπαδάκου, είμαι 27 ετών, ζω στην Αθήνα και εργάζομαι ως PR, δημόσιες σχέσεις, σε εστιατόριο. Κάπνιζα 10 χρόνια και το να κόψω το τσιγάρο ξεκίνησε σαν ένα στοίχημα με μια πολύ καλή μου φίλη αγαπημένη, η οποία ήθελε να το κόψει και έτσι της λέω μια μέρα το βάζουμε στοίχημα ότι αν μπορέσω εγώ θα το κάνεις κι εσύ. Και το κόβω με το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Και αυτό δεν έγινε μόνο με εκείνη τελικά, εν τέλει συνέχισε να γίνεται και με άλλους ανθρώπους φίλους μου, γιατί όλοι με βλέπαν με το ηλεκτρονικό και με ρωτάγανε τι και πώς, οπότε αρκετά άτομα βοήθησα ώστε να κόψουν το τσιγάρο. Ορίστε. Όταν έρχεσαι σε επαφή με τόσο πολύ κόσμο, το να μυρίζεις ευχάριστα και όχι κάπνα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό.